Άνοιξε λίγο τα φώτα, Χριστό. Εδώ μπροστά. Να τον βλέπω τον Παύλο. Γεια σου, Παύλο. Γεια σου, Κασούλος. Πρόσεχε πως θα μας πας. Όχι, καλοκαίρι. Μη κοιτάς αριστερά, δεξιά, μπροστά σου. Ταχύτητες αλλάζουμε. Πάντα. Ja, Rob, nein, immer Spaß. Ζελίσκι και είμαι. Χριστό. Στο Σαμάρ πάνω. Rob, nein, immer Spaß. Πάτε λίγο Σαμάρ. Δεν μας βλέπει κανένας. Έρε Παύλο, έρε Παύλο, έρε Παύλο. Έχουμε και άλλους άνθρωποι μέσα στο λεωφορείο. Από την πολλή δουλειά και σηκώνει κεφάλι. Θα δουν. Σούρτσε διαλυτικό. Συνήθει τι γίνει εδώ. Γύψε τίποτα. Μισό λεπτό. Φρένο, Παύλο, κάνει πίσω στο κινητό, πάτα φρένο. Στον Άρσα. Αγγλικό ή ευρωπαϊκό, πες το. Ο πάπους ταξιτζής κοιτούσε. Το είδε. Αυτοί οι Έλληνες δεν παίζουν τηλεφορείο με δυο τιμόνια έφερα. Όπως αυτά που σκοπές τον δρόμο και που ξέχασαν. Δώσε του δι' του άσπρο. Να του κάνω λίγο έτσι. Ναι. Στρίμωξα τον ταρίφα, Χρήστο, στρίμωξα τον. Έφτασα στο ξενοδοχείο, Πού σου. Κάντε μια γύρα ακόμα. Σούρτσε. Όψε την ξάδες. Όχι, πιο πέρα, πιο. Όχι, εδώ είμαστε. Πού σου, ρε. Μπροστά από το λεωφορείο. Χρήστο, κατέβα τώρα εσύ και ας να παρκάρει ο Παύλος. Κατέβα. Σταμάτα, ανοίγεις πόρτα και τη βόμπει το τιμόνι. Σύστημα ασφαλείας. Να μην κλάψουν το λεωφορείο. Κοιτάει όλος εκεί. Κοιτάει όλος. Σιγά Μίτσο, θα κατορθείς από τα γέλια, κατορμένο δεν σου πάει φύγει πάλι. Αύριο η μέρα θα είναι. Έχουμε τις πιτσέτες. Άιντε. Φρένο. Παρκάρσεις Παύλο. Ναι. Ας παραδέχομαι.